Καλώς ήρθατε στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά. Είμαι η Κατερίνα Μπιλάλη και μαζί θα παρακολουθήσουμε τα ανοιχτά μαθήματα θεάτρου για όλους που προσφέρονται από το Δημοτικό Θέατρο Πειραιά μέσω του φεστιβάλ «Η Δυναμική του Ελληνικού Λόγου στο Θέατρο» για το έτος 2020. Με ελεύθερη πρόσβαση για όλους, θα ταξιδέψουμε παρέα εκεί όπου το θέατρο αποκαλύπτεται, πίσω από τα φώτα, όταν η αυλαία είναι κλειστή. Πάμε λοιπόν να ζήσουμε αυτή την εμπειρία της θεατρικής πράξης, να γευτούμε τη μαγεία του θεάτρου, να ανακαλύψουμε πώς δημιουργείται, πώς γεννιέται μια θεατρική παράσταση, να γνωρίσουμε την αλήθεια της. Πάμε. Το σημερινό μας όχημα για αυτή μας τη διαδρομή στα άδυτα του θεάτρου και της θεατρικής πράξης είναι το έργο «Ποιος ανακάλυψε την Αμερική» της Χρύσας Πηλιώτη. Οι συνοδοιπόροι μας θα είναι ο σκηνοθέτης της παράστασης, ο Κωνσταντίνος Κυριακού, η ηθοποιοί Χριστίνα Μορόγιαννη και Μιχαηλία Μουσάκου και η θεατρολόγος Χριστίνα Τζιάλα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με την πρώτη του συνάντηση, την πρώτη ανάγνωση του έργου. Για να δούμε. Γεια σας, κορίτσια. Γεια σας και καλή μας αρχή. Που λέτε, έχω φέρει αυτά για το ξεκίνημά μας. Τώρα θα δούμε. Θέλω να σας πω ότι αυτό το έργο είναι λίγο συγκινημένο, γιατί τη Χρύσα τη Πηλιώτη την ήξερα προσωπικά. Λοιπόν, ας πάρουμε κάτι. Έτσι θα το έχουμε στη μέση να... Όχι, παιδιά, να μας φουλάμε. Ωραία. Εγώ θα πάρω. Και εγώ να πάρω τότε που θα πάρει η Χριστίνα. Να βγάλω κι εγώ τα σύνεργά μου. Εδώ. Εγώ υπόψε να πάω. Αλλά θα πάω σε λίγο. Λοιπόν, έχετε πάρει τα κείμενα και τα έχετε διαβάσει ήδη, έτσι. Okay. Χριστίνα, θα μας πεις λίγα πράγματα για το έργο. Θα σας πω λίγα πράγματα για το έργο για να σας τριγκάρω. Λοιπόν, θα έλεγα να φανταστείτε το έργο σαν μια κυβωτό της ανθρώπινης παρακαταθήκης με ήχους και εικόνες. Ή αλλιώς σαν ένα επιτραπέζιο παιχνίδι που μπορεί να ξεκινήσει από 8 μέχρι 88 ετών. Πρόκειται για ένα έργο που αναφέρει τη ζωή και την αλληλεπίδραση δύο γυναικών, το ταξίδι τους στη γνώση, και ουσιαστικά ανακαλύπτουν η μία την άλλη και κάθε μία ξεχωριστά τον εαυτό της, όπως και ο Χριστόφορος Κολόμβος υποτίθεται ότι ανακάλυψε την Αμερική. Που την ανακάλυψε, αλλά τελικά... Δεν είχε καταλάβει ότι ήταν εκεί. Ναι. Που είχε φάει. Ναι. Πίστεψε ότι ανακάλυψε τις δυτικές ακτές της Ασίας, αλλά στην ουσία άλλος ανακάλυψε την Αμερική, που ήταν ο Αμέρικο Βεσπούκι. Άρα αυτό το τρίκ που υπάρχει και στον τίτλο, το ποιος ανακαλύψει την Αμερική και αναφέρεται και στην αρχή, αλλά και στο τέλος του έργου, φανερώνει ίσως κάτι, ότι ποτέ κανένας δεν μπορεί από μόνος του να ανακαλύψει τον εαυτό του ή κάποια πράγματα που ανακαλύπτουμε, εν τέλει κάποιος άλλος θα έρθει να μας πει τι ήταν αυτό που ανακαλύψαμε. Πάντα χρειαζόμαστε και τον άλλον. Αυτά. Ωραίο. Έχουν πει ότι η Χρύσα Πηλιώτη αυτό το έργο το έγραψε περισσότερο για τις έμφυλες σχέσεις. Για την καταπιεσμένη γυναίκα και όλα αυτά. Εγώ θεωρώ ότι δεν είναι... Δηλαδή, αν το θέσουμε σε αυτό το πλαίσιο, νομίζω κάπως το αδικούμε, γιατί δεν είναι μόνο αυτό. Ούτως ή άλλως, γι' αυτό και η ίδια η Σπηλιώτη, αυτό το έργο το έγραψε το 1996 η Χριστίνα. 1996, πρώτη φορά, και το έπαιξε, αλλά μετά κυκλοφόρησε μία δεύτερη εκδοχή του έργου, το 2007, που το είχε διαμορφώσει, οπότε κάπου ελάφρυνε αυτά τα σημεία που ήταν, ξέρω εγώ, στις... Ναι, περιθέσεως της γυναίκας. Και εγώ το βλέπω ότι είναι περισσότερο, επειδή αυτό είναι ένα κλειστό έργο, γιατί ξεκινάει, όπως είπες και εσύ, ξέρω εγώ... Δεν έχει γραμμή. Ναι. Δεν είναι γραμμικό. Δεν είναι γραμμικό, ναι, γιατί όπως ξεκινάει, ξέρω εγώ, με αυτή την ερώτηση, ποιος ανακάλυψε την Αμερική, έτσι κλείνει κιόλας. Που σημαίνει ότι οι ηρωίδες καταλήγουν από εκεί που ξεκινήσανε. Άρα, εγώ το βλέπω και σαν μια αποτυχία των προσπαθειών που κάνουν, ξέρω, για να βρουν μια ευκαιρία να προχωρήσουν, ξέρω, στα όνειρά τους. Και
Θα μας πείτε κι εσείς τώρα λίγο για τους ρόλους που έχετε, αλλά εγώ θεωρώ ότι αυτές οι δύο γυναίκες, στην ουσία, η μία θα ήθελε να κάνει τα όνειρα της άλλης. Έτσι εμένα μου φαίνεται. Ότι ενώ στο ξέρω εγώ, η Κέτι καταλήγει, ξέρω εγώ, τελικά να κάνει οικογένεια, ήθελε να είναι πώς να το πω εγώ, αυτή που θα ήθελε να ήταν η αυτόνομη, που ήθελε να προχωρήσει, κάτι που έκανε η Λίζα στην ουσία. Και μετά, ενώ η Λίζα ήταν το πρόσωπο το πιο επαναστατικό, τελικά βλέπουμε ότι στο τέλος έχει κάπως χειραγωγηθεί, ενώ ήταν η πιο χειραφετημένη, αυτή που χειραγωγείται τελικά από τον Κώστα, αν δεν κάνω λάθος. Σωστά. Άρα δηλαδή βλέπουμε ότι τελικά καμία από τις δύο ρήδες δεν πηγαίνει κατευθείαν στο στόχο ή και τελικά δεν τον πετυχαίνει το στόχο της. Εμένα μου κάνει σαν να είναι ο ίδιος άνθρωπος, σαν να είναι ένας άνθρωπος η Κέτι και η Λίζα, που ο ένας εαυτός, ας πούμε, η μία εκδοχή δοκιμάζει κάποια πράγματα και δεν ικανοποιείται τελικά, η άλλη εκδοχή δοκιμάζει τα ακριβώς αντίθετα πράγματα και δεν ικανοποιείται πάλι τελικά και μένει αυτό, γενικώς μένει ένα ανικανοποίητο. Και πάνω σε αυτό που πες πριν, νομίζω ότι τελικά είναι σαν να την έχουμε την Αμερική μας πάντα, σαν να είναι δίπλα μας, ας πούμε. Απλώς αυτό που είπες, ότι τελικά δεν το βλέπουμε ποτέ, δεν είμαστε ικανοποιημένοι ποτέ με τίποτα, ό,τι και να έχουμε. Θέλουμε πάντα κάτι άλλο και κάτι άλλο. Ναι, γιατί όταν βάζουμε στόχο το θέλω μας και πάμε να τον επιτύχουμε αυτό το στόχο, τελικά δεν μας ικανοποιεί ή δεν ήταν έτσι όπως το είχαμε ονειρευτεί. Ναι. Τα πράγματα γενικά μεταβάλλονται, αλλάζουν όλη την ώρα και το στόχο μας, ας πούμε, να πραγματοποιήσουμε, λέμε ότι ωραία, τώρα το πραγματοποίησα. Τι κάνουμε παρακάτω, ποιος είναι ο επόμενος στόχος, διότι αυτό πλέον, ας πούμε, δεν με ικανοποιεί ή δεν μου κάνει. Πού πάω μετά. Η Λίζα και η Κέτι είναι δύο ξαδέρφες που νομίζω ότι λίγο πολύ στις διάφορες φάσεις που περνάνε μέσα στα χρόνια που τους βλέπουμε σε όλο το έργο, λίγο συμπληρώνει μία την άλλη. Δηλαδή, εκεί που είναι η μία στην αρχή, κάπου άλλο θα είναι η άλλη και κάτι διαφορετικό θα είναι και θα κουμπώσει όλο αυτό. Και μετά αλλάζουν οι ρόλοι, αντιστρέφονται. Απλώς το θέμα τώρα, επειδή ανέφερες, Μιχαηλία, την ηλικία. Τις βλέπουν τις ηρωίδες από τα 8 μέχρι τα 88. Αλλά το θέμα είναι ότι είμαστε σε ένα χώρο άχρονο. Δεν είναι ότι αλλάζουν οι εποχές. Δηλαδή, τις βλέπουμε πάντα στο σήμερα. Δηλαδή, δεν μπορούμε να πούμε ότι επειδή η Χρύσα Σπηλιώτη αυτό το έγραψε και το παρουσίασε το 1996, σημαίνει ότι οι ηρωίδες τις βλέπουμε στη δεκαετία του 20, του 30 και του 40. Όχι, είναι πάντα στο σήμερα. Πάντα, δηλαδή, παρόλο που μεγαλώνουν, είμαστε πάντα στο σήμερα. Γι' αυτό νομίζω και είναι και ο χώρος είναι λίγο, ας το πούμε, ατοπικός. Γιατί αλλάζει, έχει μια κινηματογραφική, ας το πούμε, εξέλιξη των σκηνών, που στην αρχή, στην πρώτη γραφή είχε, 30 σκηνές και μετά τις έκανε 28. Δηλαδή, ακόμα και αυτό φαίνεται ότι το άλλαξε. Αλλάζουν πάρα πολύ γρήγορα τοποθεσίες και ακόμα και χρονικές, ας το πούμε, στιγμές, που αυτό το κάνει λίγο άτομο. Δηλαδή δεν μπορούμε να δείχνουμε ότι τώρα είμαστε, παραδείγματος χάρη, στο μπαρ, τώρα είμαστε στον κινηματογράφο, τώρα είμαστε στο σπίτι, τώρα αυτό. Δηλαδή είναι και αυτό λίγο άχρονο και άτοπος το έργο. Έτσι το βλέπω εγώ. Εντάξει, λίγοι χώροι που δείχνει, ας πούμε, και το κομμωτήριο και αυτά είναι πολύ διαχρονικοί. Δηλαδή πια Ναι. και το 90 πηγαίνουν στο κομμωτήριο και το 2000 πηγαίνουν. Ναι. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο σε όλα τα χρόνια μένει. Οπότε όπου και να το πας, όποια δεκαετία, όλοι ταυτίζονται κάπου. Οκ, να πάμε να ξεκινήσουμε. Ναι. Λοιπόν, πάμε να διαβάσουμε το έργο μας. Όπως είπαμε, είσαι η Λίζα, είσαι η Κέτι. Πάμε να δούμε αυτό το ψυχογράφημα αυτών των δύο κοριτσιών. Λοιπόν, είμαστε στο σκοτάδι της σκηνής. Θα διαβάσω λίγο τις σκηνικές οδηγίες για να πούμε Λοιπόν, λέει, στο σκοτάδι της σκηνής ακούγονται δύο παιδικές φωνές να συνομωτούν. Καθώς ο διάλογος προχωρεί, ανάβουν χαμηλά τα φώτα της σκηνής και βλέπουμε δύο κορίτσια με τα νυχτικά τους. Είναι η Κέτι και η Λίζα, 8 χρονών. Πάμε. Λοιπόν, εμένα μου αρέσει μόνο η μαμά μου. Ο μπαμπάς μου καθόλου. Εμένα ο μπαμπάς μου μ' αρέσει.
Τη μαμά μου δεν μπορώ καθόλου. Έχεις δίκιο. Η μαμά σου είναι στρίγκλα, αλλά ο μπαμπάς σου είναι πολύ όμορφος. Απλώς να σας διακόψω τώρα από την αρχή για όχι, για να πάρουμε κι εμείς μια... αυτό. Όπως διάβαζα και πριν, ξέρω εγώ, είναι ότι είμαστε σκοτάδι, συνομωτούν, άρα δηλαδή οι γονείς τώρα σας έχουν βάλει να κοιμηθείτε, οπότε μπορεί ξέρω εγώ, να είστε ακόμα και κουκουλωμένες με την κουβέρτα, οπότε δηλαδή, θα έχουμε λίγο ψήθυρο, αλλά με μέταλλο. Ναι. Εμένα μου αρέσει αυτό. Για να μην μας ακούσουν στο διπλανό δωμάτιο που είναι οι γονείς. Που υποτίθεται εσείς τώρα τους παίζετε παιχνίδι ότι κοιμάστε. Αυτό, πάμε. Εμένα μου αρέσει μόνο η μαμά μου. Ο μπαμπάς μου καθόλου. Εμένα ο μπαμπάς μου αρέσει. Τη μαμά μου δεν μπορώ καθόλου. Έχεις δίκιο. Η μαμά σου είναι στρίγκλα, αλλά ο μπαμπάς σου είναι πολύ όμορφος. Εσένα η μαμά σου είναι πολύ όμορφη. Και ο μπαμπάς σου χαζός. Ωραία δεν θα ήταν να γλιτώναμε από τον μπαμπά μου και τη μαμά σου και να παντρεύαμε τη μαμά μου με τον μπαμπά σου? Δεν γίνεται να παντρευτούν, αφού είμαστε εξαδέρφες. Είμαστε εξαδέρφες, γιατί ο μπαμπάς μου και η μαμά σου είναι αδέρφια. Άμα εξαφανιστούν όμως, δεν θα είμαστε εξαδέρφες και θα παντρέψουμε τον μπαμπά σου με τη μαμά μου. Εσύ, Μιχαήλ, αυτό το έχεις σκεφτεί πολύ καιρό. Οπότε ξέρω εγώ, δεν τα σκέφτεσαι τώρα. Okay. Όχι. Εσύ το έχεις σκεφτεί το σχέδιο. Είσαι η πιο έξυπνη. Ναι. Αυτό ναι. Ωραία. Οπότε ξέρω εγώ εκεί. Ωραία δεν θα ήταν. Δηλαδή πιο γρήγορα. Ωραία δεν θα ήταν να γλιτώναμε από τον μπαμπά μου και τη μαμά σου και να παντρεύαμε τη μαμά μου με τον μπαμπά σου? Δεν γίνεται να παντρευτούν, αφού είμαστε εξαδέρφες. Είμαστε εξαδέρφες, γιατί ο μπαμπάς μου και η μαμά σου είναι αδέρφια. Άμα εξαφανιστούν όμως, δεν θα είμαστε εξαδέρφες και θα παντρέψουμε τον μπαμπά σου με τη μαμά μου. Πώς να εξαφανιστούν? Κάθε Χριστούγεννα αυτό ζητάω από τον Άη Βασίλη. Αφού δεν υπάρχει Άη Βασίλης. Πέρσι το έμαθα. Πώς αλλιώς μπορεί να εξαφανιστούν? Να πεθάνουν. Πώς? Σε κανένα ατύχημα. Θυμάσαι πώς σκοτώθηκε ο μπαμπάς της Βούλας της Καλκοτά από αυτοκινητικό? Και το Θεό παρακάλαγα, αλλά η μαμά είπε ότι και αυτός δεν υπάρχει. Να χωρίσουν. Αυτό. Εδώ εσύ Χριστίνα, επειδή είπαμε ξέρω εγώ ότι η Λίζα είναι η πιο έξυπνη, τώρα εσύ όμως λες μια πιο έξυπνη τέτοιο. Okay. Οπότε δηλαδή ενθουσιάζεσαι και με αυτό που λες δηλαδή, εγώ το βρήκα τη λύση. Ναι. Κατάλαβες. Okay. Για πρώτη φορά. Βρίσκει κάτι εσύ, ξέρω εγώ, ως σκέτη. Να πούμε λίγο, πάμε στη σκηνή 3, που είναι το μάθημα γεωγραφίας, όπως είναι ο τίτλος. Για να πούμε και τον τίτλο του έργου, ξέρω εγώ, να δούμε πού τελικά αναφέρεται αυτός ο τίτλος. Και κάτι που δεν είπαμε πριν, είναι ότι αυτό είναι ένα παιχνίδι ρόλων. Δηλαδή, εσείς οι δύο δεν παίζετε μόνο την Κέτη και τη Λίζα. Παίζετε η μία τη μαμά της άλλης και παίζετε και κάποιους άλλους ρόλους που θα το δούμε στη συνέχεια, μην τα πούμε τώρα όλα, αλλά τώρα είναι η Κέτη και η μαμά της Κέτης. Οπότε πάμε να το δούμε. Άρα εδώ είναι η μαμά σου. Ναι. Η Αμερική... η Αμερική... Έλα, συνέχισε, άντε! Εδώ, επειδή υπάρχουν πολλών ειδών γονείς, εμείς θέλουμε εδώ πέρα το γονιό ο οποίος έχει συγκρατημένο το θυμό. Δεν εκφράζεται, δηλαδή δεν φωνάζει, γιατί αυτός που φωνάζει συνήθως εκτονώνεται. Αυτός είναι από μέσα, αλλά έχεις και την αναπομονησία που θα το δούμε στο τέλος αυτής της σκηνής, είναι ότι εσύ έχεις και ένα φαγητό να σε περιμένει. Και αυτή, το ξέρουμε, όντως δηλαδή είναι λίγο στην αποστήθηση των μαθημάτων, είναι λίγο, έχει πρόβλημα. Οπότε εσύ, άντε, έλα, δηλαδή μπαίνεις μέσα, δηλαδή, μην περιμένεις να τελειώσει η Χριστίνα Μιχαηλία, μπαίνεις κατευθείαν. Πού πάμε? Την αρχή. Η Αμερική... Έλα, συνέχισε, άντε! Αλλά δηλαδή στην ουσία το έχεις και με σφιγμένα δόντια. Έλα, συνέχισε. Συνέχισε, άντε! Τα έχουμε πει τόσες φορές αυτό το μάθημα. Ναι. Η Αμερική είναι η δεύτερη πιο μεγάλη χώρα στον κόσμο. Έτσι λέει εδώ. Άσε με να το πω με δικά μου λόγια. Και ποια είσαι εσύ που θα διορθώσεις το βιβλίο? Όπως τα λέει μέσα. Η Αμερική είναι η δεύτερη μετά την Ασία ως προς την έκταση ήπειρος, λέγε. Η Αμερική είναι η δεύτερη μετά την Ασία ως προς την έκταση ήπειρος. Δεν μπορώ έτσι, σταματάει το μυαλό μου. Εδώ, Χριστίνα, αυτό θα το πεις εγώ λίγο πιο μηχανικά, για να δούμε εγώ
ακριβώς που μας οδηγεί η εκπαίδευση στα σχολεία. Ότι τα θέλει ακριβώς έτσι η δασκάλα, όπως τα λέει και η μαμά. Οπότε, αφού το λέει μία φορά η Μιχαλία, λες εσύ, η Αμερική είναι δηλαδή, σαν ρομποτάκι, πες το. Ωραία, αλλά πάμε πιο πριν. Ναι. Και ποια είσαι εσύ? Και ποια είσαι εσύ που θα διορθώσεις το βιβλίο? Όπως τα λέει μέσα. Η Αμερική είναι η δεύτερη μετά την Ασία ως προς την έκταση Ήπειρος, λέγε. Η Αμερική είναι η δεύτερη μετά την Ασία ως προς την έκταση Ήπειρος. Δεν μπορώ έτσι, σταματάει το μυαλό μου. Μπα, έχεις και μυαλό. Έλα, τελείωνε. Πιο γρήγορα έτσι. Πόση έκταση έχει η Αμερική? Σαρά. Έλα, πες το 42. 42. 42 τι? 42 χιλιά. Χιλιά. Χιλιό. 42 χιλιόμετρα. 42 εκατομμύρια τετραγωνικά χιλιόμετρα. Χαϊβάνι, τίποτα δεν ξέρεις. Ποιος ανακάλυψε την Αμερική, λέγε. Την Αμερική την ανακάλυψε. Μιχαήλια, μπες μέσα, Ναι, την ανακάλυψε. Λέγε, θα σας εκατέψω. Ο Χριστός. Ποιος Χριστός, ρε βλαμένο? Ο Χριστόφορος Κολόμβος. Ηλία, έλα να μαζέψεις την κόρη σου γιατί θα γίνει η φώνησα του Παπαδιαμάντη. Εδώ, επειδή απευθύνεσαι σε ένα άτομο που είναι μέσα στο. Ναι, δηλαδή άλλον τόνο βάλε. Ναι, σωστά. Ποιος Χριστός, ρε βλαμένο? Ο Χριστόφορος Κολόμβος. Ηλία, έλα να μαζέψεις την κόρη σου γιατί θα γίνει η φώνησα του Παπαδιαμάντη. Αμάν, το φαΐ καίγεται. Εσύ συνέχισε. Έρχομαι. Λοιπόν, τώρα για να δούμε και την εξέλιξη στην ηλικία. Είδαμε, ξέρω εγώ, τα παιδιά τώρα εδώ έχουν ενηλικιωθεί, έχουν τελειώσει το σχολείο και πάνε τώρα ως επαναστάτριες σε μια διαδήλωση. Η κάθε μία βέβαια διαδηλώνει για το δικό της λόγο. Για να δούμε. Λοιπόν, είμαστε, λέει, στη διαδήλωση. Η Κέτη σηκώνει τη γροθιά της και φωνάζει και ακούγονται στο βάθος ήχοι διαδήλωσης. Η γυναίκα δεν είναι ιδιοκτησία. Είναι ομορφιά και ελευθερία. Κόψε τις μαλακίες. Απλώς εσύ, ναι μεν είσαι στην διαδήλωση, αλλά... Το κοροϊδεύει και λίγο. Και το κοροϊδεύεις, αλλά έχεις λίγο το... πιο γυναικεία, έτσι... το χαριεντίζεσαι κιόλας εκεί πέρα. Δεν έχεις πάει εκεί να διαδηλώσεις, μάλλον και να φλερτάρεις περισσότερο. Οπότε αυτό. Πάμε αρχή. Ναι. Η γυναίκα δεν είναι ιδιοκτησία. Είναι ομορφιά και ελευθερία. Κόψε τις μαλακίες. Καλύτερο. Ρε κουλό, δεν είναι fashion μπαζάρι διαδήλωση. Και πώς ντύθηκες έτσι, ρεζίλη θα με κάνεις. Άμα αφήσω τις μασχάλες μου άπλυτες και τις τρίχες των ποδιών μου μακριές, θα φαίνομαι σοβαρή σαν την μπροστινή μου. Το θέμα δεν είναι να φαίνεσαι σοβαρή, αλλά να είσαι σοβαρή και μη φωνάζεις, μας ακούν. Ελπίζω να μην κάτσουμε πολύ και να προλάβω να σε εκθέσω. Άντε, αρκετά εκτονώθηκες για σήμερα. Πάμε για τα γυμναστερά. Ποια γυμναστερά? Εδώ, ας χρησιμοποιήσουμε μια λέξη της καθομιλουμένης, έχεις μπανίσει τα αγόρια, οπότε έχεις αρχίσει από πριν να φτιάχνεις κιόλας. Ναι, δηλαδή, μιλάς, ας το πούμε, στη Χριστίνα, αλλά το μάτι σου είναι αλλού. Okay. Ελπίζω μην κάτσουμε πολύ. Ελπίζω ότι δεν θα κάτσουμε πολύ για να προλάβω να σε εκθέσω. Άντε, αρκετά εκτονώθηκες για σήμερα. Πάμε για τα γυμναστερά. Ποια γυμναστέρα? Αυτά, εκεί με τους γλωστούς. Να τα. 1, 2, 3. Πολλά πολυτεχνία. Καμία σχέση με το Πολυτεχνείο η σημερινή διαδήλωση. Εδώ εσύ, Χριστίνα, σε εκθέτει. Σταμώτα, τι είναι αυτό που λες, δηλαδή... Ναι. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Πολλά πολυτεχνία. Καμία σχέση με το Πολυτεχνείο η σημερινή διαδήλωση. Ρε βούρλο, στους κουκουλοφόρους θες να πας? Από εδώ είμαστε εμείς και σύνελθε, γιατί μας κοιτάζουν. Με αίμα και βία δεν γίνεται παιδεία. Πάνω ή κάτω, ζήτω ή από κάτω. Σκάσε, παιδάκι μου, με τα αναρχικά εδώ πέρα. Κάτω τα κεφάλια, από τις καρφίτσες. Θα σου σπάσω τα μούτρα. Πάμε τώρα να δούμε άλλη μία αλλαγή σε πρόσωπο. Πάλι εσύ αλλάζεις πρόσωπο και γίνεσαι η Καφετζού. Και εσύ πας τώρα στη Καφετζού ως Κέτη. Οπότε πάμε να δούμε. Έχει αλλάξει ο χρόνος εδώ πέρα και κάθεστε, υποτίθεται, ξέρω εγώ, η μία απέναντι στην άλλη. Έχεις πάει, για να ενημερώσουμε, ξέρω εγώ, έχεις πάει σε μία Καφετζού για να μάθεις, ας το πούμε, ξέρω εγώ, τι γίνεται με το Στέφανο και όλα αυτά. Δηλαδή, γενικώς τα προβλήματα που έχεις. Οπότε πάμε να δούμε, ξέρω εγώ, και τι διάθεση έχεις εσύ. Δηλαδή, πώς μπαίνεις μέσα, τα πιστεύεις, δεν τα πιστεύεις αυτά.
και εσύ πάλι είσαι μία καφετζού που, εντάξει, αυτά σου έρχονται κάθε μέρα, κατά δεκάδες έρχονται οι πελάτησές σου. Οπότε πάμε. Να σας πω την αλήθεια, εγώ δεν τα πιστεύω αυτά. Αλλά επειδή νιώθω πολύ στριμωγμένη τελευταία, είπα ας το κάνω κι αυτό. Ποτέ στη ζωή μου δεν έχω πάει σε καφετζού. Όλοι τα ίδια λένε. Ξέρετε, το πρόβλημά μου είναι... Μη μου λες τίποτα. Άσε με να βεθιστώ. Απλώς τώρα εδώ να κάνουμε κάτι, Μιχαηλία. Η καφετζού, ξέρω εγώ, για να φανεί ότι είναι και ένας συγκεκριμένος τύπος, και θεατρικός αλλά και στην κοινωνία μας, κάπως να το διαφοροποιήσουμε, δηλαδή να μην μιλάς με τη δική σου. Δηλαδή, όπως κάναμε όταν παίζεις στη Λίζα ή όταν παίζεις στην Κέτη, έχουμε πει ότι θα κρατάμε το ίδιο ύφος, δεν θα αλλάζουμε, απλώς οι ενέργειες θα είναι αναλόγως στην ηλικία. Οπότε, τώρα επειδή όμως είναι ένας άλλος ρόλος, να βρούμε κάτι να το κάνουμε. Συνήθως αυτές, ξέρω εγώ, είναι. Χριστίνα, και εσύ τι λες. Συνήθως αυτές είναι. Πηγαίνουμε, ξέρω εγώ, τις έχουμε στη θέση, με τις γύφτισες, με τις τσιγκάνες που λένε τη μοίρα. Και μικρασιά της θα μπορούσε να είναι. Οπότε, δηλαδή, να τις βάλουμε, ξέρω, μια χρειά, έναν ιδιωματισμό. Μια προφορά ή να είναι. Τι θα σου πήγαινε, δηλαδή, να το ψάξουμε, να το βρούμε τώρα. Σίγουρα πάντως κάτι σκοτεινό, σαν ενέργεια. Να δοκιμάσω να κάνω. Σαν να είναι ρωσίδα, ας πούμε, που... Για να το δοκιμάσουμε αυτό, δηλαδή, την προφορά λίγο, ναι, και θα... πάρει λίγο την προφορά, και να βάλουμε, ξέρω εγώ... Θα δούμε αν μας κάνει. Και να βάλουμε, ξέρω εγώ, και καμιά λέξη, έτσι, μην μόνο βάλουμε προφορά, θα δούμε... Πάμε λίγο το σχεδιαστικά. Κανένα σπασίμπα, ξέρω εγώ, Καναντά, δεν ξέρω τι, θα το δούμε. Για πάμε. Απλώς εσύ, λίγο πιο γρήγορα, δηλαδή, μπορεί, ξέρω εγώ, να φοβάσαι ότι σε είδαν που μπήκες εδώ μέσα, οπότε να φύγω κιόλας. Μην κάτσω και πολύ και μολυνθώ. Και αρχίζω και πιστεύω σε αυτά. Ναι, αυτό. Να σας πω την αλήθεια, εγώ δεν τα πιστεύω αυτά. Αλλά επειδή νιώθω πολύ στριμωγμένη τελευταία, είπα ας το κάνω κι αυτό. Ποτέ στη ζωή μου δεν έχω πάει σε καφετζού. Ο κόσμος ίδια λέει. Ξέρετε, το πρόβλημά μου είναι... Μη λες τίποτα. Άσε με βυθιστώ. Είσαι παντρεμένη. Ναι. Μη απαντάς. Μα δεν με ρωτήσατε. Ας πούμε, συγγνώμη. Ναι. Δεν είναι, ας πούμε, μπορώ να βάλω ένα νιέτ, ξέρω, ναι, αυτό. Ωραία. Απλώς το θέμα είναι ότι εσύ έχεις βυθιστεί και βασικά δεν ξέρω τι πιστεύει ο καθένας πάνω σε αυτό. Εμείς δεν πιστεύουμε στη καφετζού, το ορός έργο. Άρα εδώ πέρα θέλουμε και λίγο να το κορυδέψουμε αυτό. Άρα ξέρω εγώ το ναι, δηλαδή τους δίνουμε μια κομική χρειά στο ρόλο αυτόν. Ωραία. Ξέρετε, το πρόβλημά μου είναι... Μη λες τίποτα. Και δώστε μου και η Μιχαηλία μπαίνει, δηλαδή μη μου λες τίποτα, τα ξέρω όλα εγώ. Ωραία, ωραία. Δεν χρειάζεται, γιατί ήρθες εδώ πέρα. Εγώ τα ξέρω... Ναι. Ωραία. Ξέρετε, το πρόβλημά μου είναι... Μη λες τίποτα, άσε με βυθιστώ, είσαι παντρεμένη. Ναι. Μη απαντάς, κορίτσι. Έτσι αυτό. Μα δεν με ρωτήσατε. Μια ερώτηση, διαπίστωση. Είπα, είσαι παντρεμένη, да. Στεφάνι, να. Δυστυχώς. Και έχεις πρόβλημα. Γιάβνα. Τι να βάλουμε εδώ πέρα. Δεν ξέρω. Καλά, βάλτε τώρα, ξέρω εγώ, φως φανάρι και θα το... Ό,τι γράφηκε. Θα μας εξηγήσει την άλλη πρόβα, ξέρω εγώ, τι βρες εδώ πέρα και να δούμε. Θα βρω λέξεις εγώ εδώ πέρα. Ναι, βρες και στην επόμενη πρόβα. Και έχεις πρόβλημα. Φως φανάρι. Φαίνεται, Τι στο διάολο στο κούτελό μου είναι γραμμένο. Φλιτζάνι λέει όλα, κορίτσι. Ορίστε εδώ. Βλέπεις εδώ λεκέ που μοιάζει κρεβάτι. Ας πούμε. Πιο κρεβάτι δεν γίνεται, αλλά με ένα πόδι σπασμένο. Πεντακάταρο. Πρόβλημα κρεβάτι. Κανένα πρόβλημα δεν έχω στο κρεβάτι με το Στέφανο. Έτσι νόμιζε και η Λίζα τρομάρα της. Γιατί βιάζεσαι, κορίτσι. Κρεβάτι φλιτζάνι σημαίνει πρόβλημα με άλλο φύλλο. Και εγώ εδώ βλέπω πρόβλημα σχέση σου με Σίγμα. Στέφανο λένε τον άντρα μου. Πώς το βρήκατε? Εδώ εσύ, όπως βλέπεις και στο κείμενο, Μιχαηλία, βλέπεις ότι ψαρεύεις πληροφορίες και νομίζω ότι έτσι κάνουνε. Δηλαδή, σου έχει πει δεν έχω κανένα πρόβλημα με το Στέφανο, οπότε εσύ πιάνεις το γράμμα το αρχικό και λες έχεις πρόβλημα με το... Γιατί... Με το Σίγμα, τα ακούει πιο πάνω το Στέφανο. Ναι, αυτό. Και... Ναι. Γιατί αλλιώς, ναι. Okay. Και συνήθως εγώ πάνε στην καφετζού, ξέρω εγώ, είτε για τον άντρα είτε για τον εραστή. Και οι άντρες που πηγαίνουν. Ναι, αυτό δηλαδή. Ναι, δηλαδή δεν έχεις πρόβλημα, ξέρω εγώ. Έχω πρόβλημα με τη φίλη μου, ξέρω, και πάω να δω με τι γίνεται στο φλιτζάνι. Όχι, με το. Πνεύματα. Αυτό, με τα πνεύματα. Αρχίσατε τα πνεύματα κι αυτό. Αυτά.
εκεί. Εδώ τελειώνει το σημερινό μας ταξίδι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο ταξίδι μας στα μυστικά μιας θεατρικής παράστασης, όπου θα παρακολουθήσουμε την εξέλιξη των προβών του έργου «Ποιος ανακάλυψε την Αμερική» της Χρύσας Πηλιώτη, σε σκηνοθεσία Κωνσταντίνου Κυριακού. Να είστε όλοι καλά, να περνάτε όμορφα και δημιουργικά.